Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάμε να συνδεθούμε με τα στούντιο του RTV στην Ιγουμενίτσα και να καλησπερίσουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο Βαγγέλη Μάστορα. Βαγγέλη, καλησπέρα. Καλή εβδομάδα. Καλησπέρα, Βίκη. Καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Βαγγέλη, που πάμε να ξεκινήσουμε από το επιμελητήριο Ιωαννίνων. Τι γίνεται, υπάρχει φαγωμάρα μέσα στο επιμελητήριο, γιατί αυτή η γκρίνια? Τι φαγωμάρα? Φαγωμάρα υπάρχει, γκρίνια υπάρχει, αντιπαλότητα υπάρχει, φραστικές αντεγκλήσεις ένθεν κατήθεν υπάρχουν. Οι σχέσεις της διοίκησης του επιμελητηρίου, του Προέδρου, του κ. Δημητρίου, είναι στο ναδύρ και οι θερμοκρασίες μεταξύ τους είναι πολικές όσον αφορά τους άλλους αντιπροέδρους και ειδικότερα τον κύριο Μίτση, ο οποίος Μίτσης, αν να υπενθυμίσω, ήταν ο προηγούμενος πρόεδρος του Μελτηρίου και στις τελευταίες εκλογές που έγιναν, σε συνεργασία με τον κύριο Δημητρίου, δημιούργησαν αυτό το σχήμα διοίκησης με την κατανομή αξιωμάτων. Ο κύριος Μίτσης λοιπόν ορίστηκε αλφα αντιπρόεδρος. Είπε κάποια πράγματα δημοσίως σε συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου κτλ. Τα οποία από ό,τι φαίνεται άγγιζαν τα έργα και τις ημέρες της σημερινής διοίκησης και ήταν με διάθεση κριτική. Προφανώς ο κύριος Δημητρίου δεν αντέχει την κριτική. Νομίζω ότι επειδή είναι πρόεδρος, είναι στο απειρόβλητο, έτσι, είναι στο... δεν τον αγγίζει κανείς. Είναι άβατο αυτός. Με αποτέλεσμα να πάυσει τον κύριο Μίτση. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι αυτό πυροδότησε πλειάδα και αλυσίδα, έτσι, αντιδράσεων, εσωστρέφειας, μία διαμάχη εσωπαραταξιακή στο επιμελητήριο και σε επίπεδο διοίκησης, με τον άλλον επικεφαλής της παράταξης, τον κύριο Γκίκα, αν θυμάστε τον Γρηγόρη τον Γκίκα, έτσι, να ταυτίζεται με τον κύριο Μίτση και αυτός, και ουσιαστικά ο κύριος Δημητρίου να έχει απέναντί του όλες τις υπόλοιπες παρατάξεις του επιμελητηρίου. Μάλιστα δε και ο κύριος Μίτσης και ο κύριος Γκίκας δηλώνουν ότι ο κύριος Δημητρίου δεν έχει εξασφαλισμένη πλέον την δεδηλωμένη, το λέω σε εισαγωγικά, γιατί την δεδηλωμένη ισχύει μόνο για τη Βουλή, βέβαια, έτσι. Εννοούν την πλειοψηφία, δεν απολαμβάνουν της πλειοψηφίας και της αποδοχής και της εμπιστοσύνης της πλειοψηφίας του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου και προτείνουν να πάνε σε εκλογές. Τώρα, το τι θα κάνουν, δεν ξέρω, θα πάνε σε εκλογές. Και αν δεν πάνε, θα συρθούν έτσι, θα συρθούν έτσι μέχρι τις επόμενες εκλογές που καθυστερούν ακόμη αρκετά. Είναι ένα πρόβλημα. Και μάλιστα σε μια περίοδο που το επιμελητήριο, λόγω των καταστάσεων έτσι και των εξελίξεων, ρόλο το επιχειρήν της περιοχής, έτσι δεν είναι? Mm-hmm. Είναι το αποκούμπι, αν θέλεις, ή ένα από τα αποκούμπια, από αυτά που ακουμπούν, ένα από τους πυλώνες που ακουμπούν οι επιχειρήσεις και οι επιχειρηματίες. Λοιπόν, καλά ξεμπερδέματα, κύριοι, στο επιμελητήριο των Ιωαννίνων, αλλά ο επιχειρηματικός κόσμος που σας ψήφισε και ο εμπορευματικός δεν σας στείλει τίποτε για να κάνετε εσείς, να βγάζετε τα γυνάτια σας, έτσι, και να έχετε τις δικές σας αντιπαραθέσεις και την παλότητα. Βαγγέλη, και από αυτές τις αντιπαραθέσεις και τους υψηλούς τόνους, πάμε και σε κάποια άλλη αντιπαράθεση που αφορά βεβαίως την Βρετανία και το Δήμο Ιγουμενίτσας. Αλλά εδώ, ωστόσο, δεν ξέρουμε το πεδίο της αντιπαράθεσης. Ποιο είναι? Δεν το ξέρεις εσύ. Το πω εγώ. Λοιπόν, το ξέρω το πεδίο της αντιπαράθεσης. Τι συνέβη? Η Δημοτική Αρχή Ιγουμενίτσας είναι, ως γνωστόν, έχει μία προκατάληψη απέναντι στην Βρετανία. Είναι γνωστό αυτό, δεν είναι? Κρατάει μήνες, για να μην πω χρόνια, αυτή η κολόνια. Και έχει να κάνει με την θέση που πήρε η Βρετανία κατά την άποψη της Δημοτικής Αρχής όσον αφορά την λειτουργία ημί τμήματος, πανεπιστημιακού τμήματος στην Ιγουμενίτσα. Η Βρετανία, βέβαια, τότε είχε απαντήσει και είχε πει ότι δεν είναι δικό μας θέμα, είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Λοιπόν, πάτε στην Υπουργό. Η Δημοτική Αρχή όμως που δεν πάει να τα σπάσει με την Υπουργό, έτσι, τώρα γιατί είναι από το δικό τους, προέρχονται από το ίδιο πολιτικό χώρο, γιατί θέλει να τα έχει καλά και καμωμένα με όλους, δεν ξέρω γιατί, βρήκε ευκαιρία να βγάλει το γυνάτι της, γιατί πότε το χαρακτηρίσω αλλιώς, και να δείξει μια μικρότητα απέναντι στο Πανεπιστήμιο, όχι στην Βρετανία. Τι συνέβη? Το μέχρι πρώτη λειτουργούν τμήμα του ΤΕΙ της Ιγουμενίτσας
είχε ένα λογαριασμό από τέλη ίδρυυσης της τάξης των 150.000 ευρώ περίπου. Αυτό το ποσό, πράγματι το παμιστήρι, τώρα που έγινε η ενοποίηση της εκπαίδευσης, της τροβάθμιας εκπαίδευσης, το οφείλει το Πανεπιστήμιο, δεν είναι. Και όφειλε να το πληρώσει. Ναι, το Πανεπιστήμιο του διέφυγε, της Βρετανίας και των Αμερικών τους διέφυγε. Όταν οφείλει ένα ποσό, και μάλιστα υπάρχει τέτοιο εδώ, τι κάνει η δημοτική επιχείρηση, η ίδρυση αποχέτευση του ΕΙΑΗ, τι κάνει η δημοτική αρχή, κόβει, πώς το λένε, καλά το νερό, το κόψε ούτως ή άλλως. Δεν χρειάζεται κιόλας, γιατί τότε είναι έρημο πλέον. Το βεβαιώνει στην εφορία, χωρίς να πει στο Πανεπιστήμιο τίποτε. Χωρίς να υπάρξει μια επικοινωνία μεταξύ τους, χωρίς να υπάρξει ένας διακανονισμός, να υπάρξει ένα modus vivendi για να μπορέσει να βρεθεί μια λύση. Το ποσό αυτό επιβαρύνει τον προϋπολογισμό του Πανεπιστημίου σημειωτέων. Δεν έγινε αυτό, το έκοψε, βεβαίωσε την οφειλή στην εφορία και εννοεί η της Βρετανίας, τα μέλη της Βρετανίας, διαπιστώνουν ότι πήγε καταλογισμός 150.000 ευρώ στο Πανεπιστήμιο. Το οποίο, επαναλαμβάνω, ποσό αυτό αφαιρείται από τα λειτουργικά έξοδα του Πανεπιστημίου. Σε μια περίοδο οικονομικής δυσφραγίας, αντιλαμβάνεσαι πόσο σημαντικό είναι αυτό. Λοιπόν, η Βρετανία αντέδρασε με μια έντονη ανακοίνωση και δικαιολογημένα αντέδρασε. Και μάλιστα κάνει αναφορά και λέει ότι, για παράδειγμα, στο Δήμο Ιωαννιτών, το Πανεπιστήμιο, στη Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυσης των Δήμων των Ιωαννίνων, έτσι. Mm-hmm. Το Πανεπιστήμιο, το Κεντρικό Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων, οφείλει περίπου τα 600.000 ευρώ. Και ο Δήμος, αντιλαμβανόμενος την οικονομική δυσπραγία που διέρχεται το Πανεπιστήμιο, τα έχει παγώσει. Δεν είναι ότι τα έχει χαρίσει, απλά δεν τα διεκδικεί. Ούτε τα καταλογεί στην εφορία. Τώρα, η Δημοτική Αρχή του Δήμου Ιγουμενίτσας και η διοίκηση της ΔΕΙΑΙ, σε συνεργασία προφανώς με τη Δημοτική Αρχή, θεώρησε ότι έπρεπε να λειτουργήσει έτσι. Αυτό είναι γυνάτι, είναι τα παιδεία παίζει, το γυνάτι δεν βγάζει μάτι, είναι μικροπρέπεια, είναι ό,τι θέλει ο καθένας να εξάγει τα συμπεράσματά του. Πάντως δεν περιποιεί τιμή αυτή η στάση της Δημοτικής Αρχής απέναντι στο Πανεπιστήμιο, γιατί δεν της φταίει το Πανεπιστήμιο επειδή δεν λειτουργήσε πανεπιστημιακό τμήμα στην Ιγουμενίτσα. Της φταίει η κυβέρνηση και η δική της απραξία και αδιαφορία. Βαγγέλη μου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλή σας νύχτα.